Εγώ αυτό που θυμάμαι, Γιάννη, είναι το εξής που έχω διαβάσει και που έλεγε ο Βασίλης ο Δάρας, ότι καταρχήν το όνομα το πήρα από ένα Σέρβο, στο χωριό μας, ο οποίος είχε έρθει από ή έγινε μετοίκηση, πώς το λέμε, από τη Ιουγκοσλαβία. Σέρβος ήταν αυτός και λεγόταν και Μπόρας. Μάλιστα το λέγανε και Βοηδομπόρα, γιατί φύλαγε βόηδα τότε. Ναι. Αυτό έγινε το 1260 περίπου. Και γι' αυτό ο πρώτος κάτοικος εδώ θεωρείται ότι ήταν Μπόρας και ο δεύτερος Δάρας. Τρίτος πρέπει να ήταν ο Τρουπής, γιατί έχει και το κέντρο του χωριού εδώ πέρα. Ήρθανε πολλοί κυνηγημένοι από τους Τούρκους εδώ, ήρθανε οι Σχιζέοι, Βεργέοι, Γαρέοι, Κωνσταντοπουλέοι, Μαραγκέοι, Παπαθομοπουλέοι, ήταν από τους Τουρπαίους. Να κάνω μια ερώτηση. Λοιπόν, ο δρόμος εδώ ξεκίνησε, ήταν ο πρώτος δρόμος μετά, αν θυμάσαι, μετά τον εμφύλιο και τα λοιπά, ήταν ο πρώτος δρόμος που έγινε το 50 με τις συνδρομές του κόσμου, την προσωπική εργασία και τη μούντρα, πώς τη λέγανε τότε, νομίζω, έτσι. Πουλήσανε και μέχρι τη ζάχαρη πουλήσανε για να φτιάξουν τον δρόμο. Μπράβο, και προσωπική εργασία, πήγαιναν εδώ πέρα. Οι Πολτόζοι τότε βάλανε να κόψουν τα φουρνάρια. Εγώ κουβάλαγα το φαγητό, θυμάμαι, ο μικρός κουβάλαγα το φαγητό, εσείς δουλεύατε. Εγώ ήμουν φαντάρος. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, η δεκαετία του 50 δυστυχώς και περισσότερο η δεκαετία του 60 ήταν που ερήμωσε το χωριό μας. Έφυγαν όλοι οι περισσότεροι μετανάστες στον τόπο μας, στην Αθήνα. Και πολλοί στην Αμερική, στην Αυστραλία, αν θυμάσαι. Λοιπόν, και φτάσαμε τώρα να είμαστε το χειμώνα περίπου 35-40, αλλά το καλοκαίρι, επειδή το χωριό μας, όπως ξέρετε, έχει... Γεροντάκια έρχονται και τώρα. Είναι καλό το κλίμα, έχει δροσιά το καλοκαίρι και μαζεύονται περίπου το καλοκαίρι από 500 μέχρι 1500. Λοιπόν, αλλά μόνο συνταξιούχοι για... Όλα τα λεφτά της Ευρώπης, άμα δεν έχεις υγεία. Εγώ πεθαίνω κάθε λεπτό, οι πλούσιοι πεθαίνουν μια φορά. Αλλά πάνε, δεν το βάλες. Λοιπόν, τέλος εγώ. Δεν πήγε άλλο, πεις άλλο. Γεια, δεν πήγε άλλο. Ναι, παρά μια μέρα. Παρά μια μέρα. Για γελάδα. Γι' αυτό κάνει. Στείλε τη γυναίκα στο τη γελάδα. Λέει το νου για να φορά τη μάρα. Και είναι να μου στέλνει μαρακό και θα το κρατήσουμε σαν αυτό. Δεν πότε το γράφω. Ένα είναι το κουστάκια. Αν κουστάκια αυτό. Θα έρθει μαζί πάλι. Την γελάδα είναι... Κύριε, κυρία, ποια από δεν νομίζω. Όσο κάνει μια γελάδα είναι ποια. 15 λεπτά. Ναι.